Εκτός ελέγχου, Anthem, Κιλαπή, Μισταρού, Neon, Εκτός ελέγχου. Μοιάζει με επανάσταση που αρχίζει. Ο σκύλος λύσαξε και άρχισε να βρίζει. Το ποτήρι όντως έχει ήδη ξεχυλήσει απ' την τόσα διαφορία που μας έχει πλημμυρίσει. Συνεχώς ο μικρός Αλέξης μου θυμίζει πως η ελευθερία του λόγου ακριβά κοστίζει. Πάνε τα χρόνια που με λέγανε φατσούλα, τώρα έχω και ταβέλα τρομοκράτης με κουκούλα. Πάλι το μυαλό μου παρανοεί πως αφήσαμε την παρακμή τόσο να ξαπλωθεί. Όλο μας το είναι ένα πράτα και μια σέρκοβα. Γαμώτη μου γι' αυτό έφυγε ο Τζουλιάνι ρε στη Γένοβα. Κατά απ' τα γέροκο βλέμμα του αετού με φυλάνε κάθε μέρα το μάτι του κακού. Είμαι Ευρωπαίος συμμαχός με υπερδύναμη. Να πά να γαμηθείτε ρε, είσαστε τύρανοι. Ξέσπασμα οργής από το κύριο δρόμου ξέβρασμα. Κέρασμα φωτιάς υπεύθυνους στην ότο ένασμα. Είμαι η βενζίνη στο μπουκάλι μιας κουκούλας και μεμονωμένο περιστατικό μιας χώρας κούλας. Τέλος εποχής εκρήγνονται μαγκά τα πάντα. Στους δρόμους αυτονομήσεις που βγαίνει μη κλείνεις τα μάτια. Τέλος στα χάδια η άνοχη ξεσπάει. Το θύραμα βγαίνει από τη φωλιά του και χτυπάει. Χρόνια τώρα η χώρα κατρά κυλάει με φόρα. Το καταφέρανε, σε κάνανε νεκρό με νιώθεις. Κι αφού το βλέπεις δεν τη σβήσανε εντελώς τη φλόρα.